Ακούστε λοιπόν τι δούλεμα τρώτε όλοι εσείς που εμπιστεύεστε αυτά τα αιμοβόρα κόμματα. Ακούστε τι λέει ο Τσεκοράτος Βορίδης για το μεταναστευτικό. Συμφωνούμε βέβαια, ο νόμος είναι παλιός. Αλλά δεν συμφωνούμε όταν λες ότι δεν θα κάνεις δομές μέσα στα ελληνικά χωριά με 100 μαμελούκους, αν είναι δυνατόν. Σε ποιο τα λες αυτά? Θα κάνουμε, λέει, το ακούσατε κύριε Πρόεδρε αυτό φαντάζομαι, ότι επειδή υπάρχει ένα προεδρικό διάταγμα το οποίο προβλέπει ως δυνατότητα, ως πολεοδομική χρήση την δυνατότητα δημιουργίας κέντρων υποδοχής μεταναστών σε οικισμούς κάτω των 2.000 ανθρώπων, άκουσα τον εξής λογαριασμό. 1.600 τέτοιοι οικισμοί κάτω των 2.000 ανά 100, γιατί τόσους επιτρέπει η χρήση, άρα ετοιμάζονται να φέρουν 1.600.000 μετανάστες και να ιδρύσουν 1.600 κέντρα. Σωστά? Αυτά δεν ακούμε στο δημόσιο διάλογο από εφημερίδες δήθεν έγκριτες και σπουδαίες και σοβαρές? Αυτά δεν ακούμε? Από πότε υπάρχει διάταξη αυτή? Από το 2018. Πόσα τέτοια κέντρα έφτιαξε αυτή η κυβέρνηση από το 19 που κυβερνάει? Πόσα? Γιατί θα γεμίσουμε κέντρα τα χωριά. Πόσα έχουμε φτιάξει? Από το 19 είμαστε κυβέρνηση, 6 χρόνια. Πόσα έχουμε κάνει? 0. Πόσα κέντρα ο συγκεκριμένος υπουργός έχει κλείσει? 3. Και μου λέτε ότι εγώ μόλις χτες έκλεισα 3 κέντρα και θα ανοίξω τώρα 1.600 για τους 1.600 μετανάστες. Πόσοι είναι σήμερα στις δομές? Τώρα που μιλάμε 18.500. Ιστορικό χαμηλό. Λοιπόν, να γιωθούμε λίγο με την πραγματικότητα. Σοβαρό θέμα η μεταναστευτική πολιτική, να την αντιμετωπίζουμε συγκροτημένα και έχουμε μεγάλο περιθώριο για την παράθεση, αλλά επαναλαμβάνω, στρατηγική κατεύθυνση, τακτικά ζητήματα να τα βάλουμε κάτω και να δούμε. Ευχαριστώ. Τον ακούσατε τον πολιτικό ψεύτη? Πάμε να δούμε και τι λέει τώρα για αυτό το θέμα. Να διαχωριστούν δηλαδή, να επιμεριστούν αυτοί σε χωριά τα οποία είναι μεταξύ των χωριών που έχουν ανάγκη και από χέρια για να μπορούν να βοηθήσουν και να βρουν δουλειά οι άνθρωποι αυτοί, και ταυτόχρονα να υπάρχουν σχολεία ώστε να μπορούν να πηγαίνουν τα παιδιά, και εξήγησα ότι αυτό είναι εφικτό διότι η ύπατη αρμοστία και τα διάφορα προγράμματα πληρώνουν στους ανθρώπους σε αυτά τα συγκεκριμένα χωριά νίκια τα οποία είναι σημαντικά όταν κατατίθενται στην οικονομική ζωή ενός. Λοιπόν, εθνοπροδότη Βορίδη και όλη η συμμορία η πολιτική που κυβερνάτε αυτόν τον τόπο, δεν πάει άλλο. Φτάνει τα ψέματά σας, οι προδοσίες σας και οι ανηθικότητές σας έναντι του ελληνικού έθνους. Φτάνει ως εδώ.